Το εργαστήριο Βασιλάκης πού είναι? Πολύ γύρω. Χαλκιδική. Έλα, εδώ είναι. Εδώ κάνουμε στάση. Να το. Καλώς ορίσατε! This is where magic happens. Εδώ παράγονται όλα τα σαπούνια Superb. Έλατε μαζί μου να τα δούμε. Ήρθαμε εδώ γιατί με τον Αντώνη είμαστε πάρα πολλά χρόνια συνεργάτες, από όταν πρώτο ξεκινήσαμε την Αγκορά με τον Αλέξη, όπου τότε ήταν μόνο ελαιόλαδα, ελιές και θέλαμε και σαπούνια ελαιολάδου. Και έτσι είχαμε βρει τον Αντώνη με τα υπέροχα σαπούνια του τα Αγκορά και είχαμε βγάλει μια δική μας σειρά. Την Αγκορά, αυτά εδώ τα μεγάλα, τα 120 που είναι οι μπάρες αυτές ελαιολάδου. Είχαμε κάνει τότε μια εξάδα διαφορετική για κάθε χρήση. Δηλαδή είχαμε κάνει, θυμάμαι, το orange bergamot για χέρια, είχαμε κάνει για ξύρισμα το πεύκο, είχαμε κάνει για σώμα το bitter almond, το πικραμίγδαλο, χαμομήλι ευαίσθητες περιοχές, δάφνη μαλλιά και η πρόπολη, το σαπούνι πρόπολης που ήταν τότε για το πρόσωπο. Είχαμε αυτή την μοναδική συλλογή, την Αγκορά. Βοτανική συλλογή τη λέγαμε. Είχα κάνει τότε, εγώ θυμάμαι το σχέδιο, εμένα το background μου, για να το ξεκινήσω και από πιο αρχή, είμαι αρχιτεκτόνισσα, έχω κάνει διδακτορικό συναστικό σχεδιασμό. Ήθελα πάρα πολύ στο πρώτο δικό μας προϊόν που φτιάχναμε να βάλω λίγο από το δικό μου το χαρακτήρα που ήταν οι ραπιδογράφοι, δηλαδή είχα βρει από ένα βοτανολόγιο του 19ου αιώνα, θυμάμαι, γαλλικό, κάποια τέτοια σχέδια. Οπότε είχα κάτσει και τα είχα κάνει με ραπιδογράφους, μάλιστα τα έχουμε στο pop-up τώρα, είναι αυτά τα καδράκια. Έτσι ξεκινήσαμε. Μετά εγώ σε κάποια φάση με τον Αλέξη είχε κάνει ένα σεμινάριο για παραγωγή σαπουνιών, αν θυμάσαι, με τη Γιώτα τότε. Το είχα παρακολουθήσει και είχα ξετρελαθεί. Οπότε σκέφτηκα να ξεκινήσω τα δικά μου τα σαπούνια, τη δική μου τη συλλογή, τα Superb. Ονόμασα την εταιρεία Superb από το Superb και το Soap. Η ιδέα ήταν ότι εκτός το ότι θα είναι εξειδικευμένα και με καλλιτικά έλαια και βούτυρα και θα είναι αρκετά έτσι πολύ συγκεκριμένα και στοχευμένα για διαφορετικούς τύπους επιδερμίδας, ότι ήθελα να το κάνω και με αφεψίματα. Δηλαδή, μέρος νερού που χρησιμοποιεί κανείς για να φτιάξει το σαπούνι θα ήταν ένα αφέψιμα. Έχουμε μετά, για να σας δείξω όλη τη σειρά, την Basil & Neroli, αγαπημένο σαπούνι θεωρώ και από τα best sellers, κοιτάω εδώ και τον ιδιοκτήτη. Όλα αυτά έχουν αφεψίματα, έτσι. Ρόδο και ροζάργυλος, άλλο αγαπημένο best seller για ώριμες επιδερμίδες ή για επιδερμίδες που θέλουν να προλάβουν τέλος πάντων γραμμές βαθιές και τέτοια. Ξηρές επιδερμίδες, τσάι για σεμί. Και αυτό το αγαπημένο για λιπαρές επιδερμίδες όπως η δική μου, που είναι κέντρο και ενεργός άνθρακας. Με αυτή την εξάδα βγήκα και συστήθηκα πλέον στον κόσμο. Τα γρήγορα αυτό εξελίχθηκε, έγινε πάρα πολύ μεγάλο. Και ξαναπροσέγγισα τον Αντώνη, όπου είχαμε παγώσει, αν θυμάσαι, τα Αγκορά τότε ο Αλέξης. Ξαναβγάλαμε τα Αγκορά, του είπα πλέον να αναλάβει αυτός την παραγωγή, ακριβώς γιατί είχε τη δυνατότητα να βγάζει μεγαλύτερες παρτίδες από μένα. Και αυτό που κάναμε, που κρατάει τώρα η Όλγα και γκρεμίζει, είναι τα Αγκορά, όπως είχαμε την μεγάλη τη σειρά, σε μίνι 50 γραμμαρίων, ακριβώς επειδή είδαμε και αυτά που είναι 50 γραμμαρίων, πόσο αγαπήθηκαν, πόσο ήταν πάρα πολύ χρήσιμα για πάρα πολλούς και τα αγόραζαν, τα προτιμούσαν. Γι' αυτό βγάλαμε τη βοτανική μας συλλογή και σε 50 γραμμάρια πλέον, λίγο πιο funky, στα ίδια ακριβώς σχεδιασμό, απλώς βάλαμε χρώμα μέσα. Άρα έχουμε Αγκορά, βοτανική συλλογή τα μεγάλα, η ναυαρχίδα μας, τα πρώτα αυτά με τα οποία ξεκινήσαμε, τα Superb, που τότε γεννήθηκε και η Superb, και μετά έχουμε και τα μικρά μας, τα mini Αγκορά όπως τα λέμε. Πολύ πρόσφατα φτιάξαμε τις μεταλλικές μας κασετίνες, ένα πολύ φιλόδοξο πλάνο που είχαμε ως μικρή επιχείρηση. Είναι καινοτόμο από την άποψη ότι στην Ελλάδα σε μικρές επιχειρήσεις με καλλιτικά φυσικά σαπούνια κλπ. Δεν έχω ξαναδεί κάποια μεταλλική συσκευασία. Εμείς κάναμε αυτήν στη συσκευασία δώρου, πάλι δικό μου σχεδιασμό.
και τους καφέδες εγώ. Αυτό ήταν απ' έξω, είχα την ιδέα ότι ό,τι σαπούνια έχω μέσα στη σειρά μου ήθελα να αντικατοπτρίζονται και έξω σε ένα λίγο πιο φαν αυτή τη φορά ύφος. Οπότε ανοίγει κανείς και βλέπει αυτή την τριάδα από τα 6, τα 3. Η μπλε λοιπόν έχει τον ενεργό άνθρακα, μέντα και αγκούρι και βαμβάκι και καλέντουλα, και έχουμε και την κίτρινη. Εντάξει, εγώ το έχω πει, ας πούμε, ότι περίπου είναι για κορίτσια, για αγόρια. Ίσως το έχω πάει κάπως έτσι, αλλά αντικατοπτρίζουν και τα χρώματα που είναι μέσα το κάθε σαπούνι. Η κίτρινη είναι το ρόδωρος άργυλος, τσάγια σεμί και βασιλικός και άνθη πορτοκαλιάς. Αυτά τα δύο είναι τα πρόσφατα έτσι καμάρια μας, αυτά που έχουμε σχεδιάσει. Θέλαμε οπωσδήποτε να πλαισιώσουμε κάπως την σειρά προσώπου, οπότε κάναμε αυτά. Αυτή ήταν η ιδέα μας. Για πες τι έχουμε εδώ. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα σαπούνι ρόδωρος άργυλος, το οποίο μέσα έχει εθέριο έλαιο, γεράνι και ροδόξυλο. Έχει γίνει στις 20 Μαΐου, είναι σχετικά φρέσκο. Όπως βλέπεις δεν έχει επεξεργαστεί, βλέπεις τις γωνίες και αυτά τα οποία θέλουν μια επεξεργασία. Και εδώ πάνω έχουμε ένα σαπούνι από τη σειρά Αγκορά, είναι το πικραμίγδαλο. Πότε φτιάχτηκε αυτό? Αυτό έγινε πριν 15 μέρες, έλεγε άλλες 15-20 μέρες για να οριμάσει, για να επεξεργαστεί και να συσκευαστεί. Ναι. Είναι ένα φυσικό προϊόν, δηλαδή δεν μπορείς να ξέρεις, δεν μπορείς να προβλέψεις ακριβώς το πότε θα οριμάσει. Εξαρτάται πάρα πολύ και εμένα αυτό με συναρπάζει. Από τις συνθήκες του περιβάλλοντος, τον καιρό, την υγρασία. Δηλαδή, αλλιώς οριμάζουν το καλοκαίρι τα σαπούνια, αλλιώς οριμάζουν το χειμώνα. Πάνε με την εποχή, όπως και οι άνθρωποι, και γι' αυτό είναι εντελώς φυσικό και είναι ένα με εμάς. Και εμένα αυτό με συγκινεί προσωπικά. Παιδιά, και στο πρώτο επεισόδιο που το θυμάσαι, που αυτός ήταν μοναχός και ανεβαίνει τα σκαλιά και πέφτει η μάνα του από τον κρεμό. Τι? Πώς να δείξουμε και λίγο αυτό? Μπορούμε να κάνουμε, τα έχω τα αφήσουμε εδώ. Ναι. Ήταν τόσο ωραία ημέρα που σήμερα είπαμε πρέπει να βγούμε έξω. Οπότε δείτε που θα κάνουμε την παραγωγή μας. Κάτω από τις ελιές, την αμυγδαλιά, η οποία τώρα έχει και καρπούς. Πάμε να ξεκινήσουμε. Καταρχήν θέλω πάρα πολύ να το πω αυτό το πράγμα. Έχω ένα Instagram, ένα TikTok. Κάντε follow! Δεν έχω μπει ποτέ, βάζω συνέχεια τα προϊόντα μου, φωτογραφίες από εδώ, από εκεί, από αλλού. Με βρίζουν συνέχεια γιατί δεν βγαίνω ποτέ μπροστά. Είναι για μένα μεγάλη υπέρβαση που το κάνω αυτό. Από μέσα μου ντρέπομαι, μην με βλέπετε έτσι. Από μέσα ντρέπομαι. Αλλά οπότε να είστε επίκης. Αυτό. Γεια. Γιατί δεν βάζετε γατάκι, γιατί δεν βάζετε γατάκι, έβαλα γατάκι. Α, ναι, σωστά. Το πρώτο που κάνουμε είναι την καυστική σόδα, έτσι. Thank you. Την καυστική σόδα. Μην κοιτάτε εσείς. Αυτό εντωμεταξύ είναι από τις αγαπημένες μου στιγμές όταν φτιάχνω σαπούνια. Που πρέπει να ζυγίσεις και πας πάρα πολύ σταθερό χέρι, πολύ λίγο. Σ' αρέσει εσένα αυτό, Αντώνη? Ναι, η ακρίβεια μου αρέσει. Άτι. Τώρα η Στέλλα θα βάλεις το νερό εδώ μέσα. Εδώ. Εδώ, ναι. Καριτέ, βούτυρο καριτέ, βούτυρο κακάο και το έλαιο καρύδας. Αυτά θα τα βάλουμε όλα μαζί γιατί πρέπει λίγο, επειδή τώρα είναι στέρεα, να λιώσουνε. Για ποιο σαπούνι? Για το Superb, αυτή είναι η βάση για όλα τα σαπούνια προσώπου, για όλη τη σειρά Superb. Εδώ τώρα βάζω βούτυρο κακάο, βούτυρο καριτέ και το έλαιο καρύδας. Έχω εδώ και τη βοήθειά μου, γιατί υπάρχει αέρας, είναι αντίξωες οι συνθήκες, ήλιος, αλλά δεν πτωούμαστε. Αυτό βλέπετε είναι όλα σε στέρεα μορφή, οπότε θα πάμε, θα τα ζεστάνουμε ελαφρά, ίσα ίσα μέχρι να γίνουν λάδια. Ξεκινάμε από το πρώτο. Α, ωραία. Ευχαριστώ. Με το αμυγδαλέδιο. Είδατε εδώ πόσους βοηθούς έχω. Με ελαιόλαδο,
σισαμέλαιο, αμυγδαλέλαιο, αβοκάντο και καστορέλαιο. Λοιπόν, και... δείτε χρώμα ρε παιδιά. Μυρίστε κορίτσι, σαν ταχίνι είναι. Σαν ταχίνι είναι. Σαν ταχίνι. Wow. Ρίχνουμε και το σισαμέλαιο. Και καστορέλαιο, το 5ο μας έλαιο. Όχι, τελειώσαμε. Και τελειώσαμε και με τα έλαια. Και τα λάδια που ζεστάναμε, λάδι καρύδας, βούτυρο καριτέ και βούτυρο κακάο. Wow. Ωραία. Τα λάδια είναι έτοιμα. Όταν λέμε ότι είναι εμπλουτισμένο το σαπούνι μας, εννοούμε όλα αυτά. Αυτή είναι η σύσταση, η καρδιά του σαπουνιού μας. Λοιπόν, Εγώ άμα θες... αυτά τώρα είναι τα δύο μείγματα. Από δύο θα γίνουν ένα και έτσι θα προκύψει η σαπωνοποίηση και τελικά το μείγμα του σαπουνιού μας. Τέλεια. Και ανακατεύουμε. Εδώ παιδιά τώρα είναι το καλό. Ήδη έχει γίνει. Ναι, και η σύστασή του, δηλαδή γίνεται εντελώς κρεμώδης. Αλλά είναι το μην το φάτε, μην το πιείτε λουστείτε, αυτό. Μην το πιείτε λουστείτε. Και λίγο πριν το ίχνος θα βάλουμε το trace, ας πούμε, θα βάλουμε το αιθέριο έλαιο. Αυτό όσο πάει τώρα πίζει. Γίνεται δηλαδή αυτή η σαπουνόμαζα. Μέσα και το αιθέριο έλαιο. Προσέξατε κάτι, δεν έχω χρησιμοποιήσει κανένα μηχάνημα, είναι εντελώς χειροποίητο. Το πιο χειροποίητο προϊόν του κόσμου. Στην πιο όμορφη χώρα του κόσμου. Τα σαπούνια γίνονται σε αυτά τα καλούπια τα μεταλλικά, γι' αυτό βγαίνουν και σε τόσο άψογο σχήμα. Μετά από 3 μέρες που τα έχουμε αφήσει στα καλούπια, ξεκαλουπώνουμε το κάθε σαπούνι. Παπ. Επειδή είναι μαλακό σαπούνι, σφραγίζουμε και μετά το ξεκαλούπωμα. Πω μου έχει λείψει αυτή η διαδικασία, είναι τόσο πολύ αγχολητική. Ναι. Μ' αρέσει. Έτοιμο για πώληση. Έτοιμο. Αυτό. Και έχω κι άλλα τόσα. Γεια.